85 πόντους και το Κορδέλα είναι εκεί. Σκεφτείτε να γίνει βορειοανατολικός άνεμος 7-8 δύναμη που ανεβαίνει το νερό εκεί πέρα από τα αυτοκίνητα και ταυτόχρονα νεροποδεί από πάνω. Κατέβουν έτσι. Τι θα γίνει το νερό που θα πάει? Θα πλημμυρίσουν την Αγία Φημία από πίσω, αφήνουν τα καπάκια. Εμείς εδώ δεν είχαμε ούτε να το παίξουμε σωτήρες, ούτε εμείς ήρθαμε αρκετά να σας ακούσουμε. Με ακούτε που λέω τώρα? Βεβαίως. Και δεύτερον, να σας πούμε ότι η θέση μας είναι ότι ο αγωγός πρέπει να βγει εκτός λιμανιού. Άμα μπορώ το κάνω, το κάνω. Εμείς δηλαδή, σαν παράταξη, θα στηρίξουμε αυτό όχι για να σας χαϊδέψουμε τα αυτιά, γιατί καταλαβαίνουμε την αναγκαιότητα να μην πέφτει η λάσπη μέσα στο λιμάνι. Μα δεν δουλεύει κιόλας. Μα δεν δουλεύει. Παιδιά, την τεχνική λύση θα τη δώσουν οι επιστήμονες, δεν θα τη δώσουμε εμείς. Μάλιστα φτάνει μέχρι κάτω εκεί. Ναι. Να περάσει ο αγωγός. Αυτό θα το κρίνουν οι επιστήμονες, δεν το κρίνω εγώ. Όμως, πες. Ήρθαμε για το αποκλειστικό σύστημα της Αγίας Φημίας. Σωστά. Και χαρακτηριζόταν και από τότε ως αντιπλημμυρικός αγωγός. Αλλά βέβαια ένας τέτοιος αγωγός, ο οποίος βρίσκεται για να παραλάβει όλο το φορτίο των βροχοπτώσεων, των οριακά πολύ μεγάλων βροχοπτώσεων, από όλη αυτή εδώ την τεράστια λεκάνη που βλέπετε, που είναι όλη η Πύλαρος, και να οδηγηθεί σε ένα μικρό οικισμό με κάποια σπιτάκια εδώ, τα οποία μας χαρακτηρίζουν ότι κακώς τα βάλαμε, αλλά τέλος πάντων το κράτος τα βάλε σε κάποια εποχή. Νόμιμα τα βάλατε. Αν σήμερα σας δίνουν άδεια να τα βάλετε. Το κράτος νόμιμα, τα έκτισε το κράτος. Συγγνώμη, και να πω εδώ ότι δόθηκαν στον κόσμο με κλήρωση. Αυτό να πούμε. Βέβαια, τα έχει πάρει παρακολουθήρια ο κόσμος και έχει στήσει τα σπίτια εδώ μέσα, γιατί εδώ αποφασίστηκε τελικά να γίνει ο οικισμός μετά το σεισμό. Είναι ένα μικρό χωριουδάκι και δεν μπορεί να δέχεται τέτοια μεγάλα πλημμυρικά φορτία για να τα παροχετεύσει. Είναι δύσκολο πολύ να παροχετευτούν. Και σας λέω το εξής, ότι κανονικά τα νερά αυτά, το σοβαρότερο έργο που θα μπορούσε να γίνει είναι κατά το βαθμό που ένα έργο μπορεί να εξυπηρετήσει την τοποθέτηση φραγμάτων επάνω για να κρατηθούν ψηλά, όπως ο ίδιος ο κύριος Σωτήρης Κουρής, ο αντιπεριφερειάρχης της περιοχής, μας το είχε δηλώσει μέσα σε Δημοτικό Συμβούλιο, στο οποίο ασφαλώς θα ήσασταν και εσείς, και είπε ότι είναι υπέρ της κατασκευής αυτών των φραγμάτων, τα οποία τα νερά τα κρατάνε επάνω, τα νερά είναι χρήσιμα. Είναι χρήσιμα και για την άρδευση, είναι χρήσιμα ακόμα και για να πηγαίνει το νερό μέσα στο υπέδαφος και να έχουμε τελικά, να μην έχουμε... Να εμπλουτίζει το υδροφόρος ορίζοντας. Τα καταλαβαίνετε, είναι πολύ απλές έννοιες αυτές. Σωστά. Και τις καταλαβαίνετε. Λοιπόν, αντί να γίνεται λοιπόν αυτό, πάει να γίνει ένα έργο, το οποίο είναι ένας τεράστιος αγωγός, που μπορεί να ταιριάζει για το μέγεθος μιας πόλης μεγάλης, αλλά όχι για ένα μικρό χωριουδάκι. Είναι φαραωνικών διαστάσεων για ένα τέτοιο χωριουδάκι. Πώς θα το κάνουμε? Ναι. Είναι τεράστιος άγωγος. Δηλαδή όταν σε αυτή τη θέση εδώ προβλέπετε ότι καταλήγει σε περίπου 3 μέτρα, 2,90 για την ακτήρια είναι η μελέτη, δηλαδή, και θα πρέπει αυτό το 2,90 να εξασφαλιστεί σε αυτό το μικρό ύψος, που είναι ύψος ενός κοντού ανθρώπου. Δεν καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό? Ότι ο μισός αγωγός είναι εμπαθισμένος όχι μόνο μέσα στη θάλασσα, αλλά μετά στη θάλασσα εδώ ο βυθός βλέπετε που είναι. Αν πέσαμε σε μια θάλασσα που εδώ το βάθος ήταν για παράδειγμα 7 μέτρα, θα σου έλεγα ότι δεν είναι εντάξει. Κατανοητό. Γιατί, ακούστε να σας πω κάτι, αν ρωτήσετε και έναν απλό υδραυλικό από εδώ για να σας πει σχετικά δηλαδή είναι σαν να ρίχνουμε τα νερά ενός βόθρου ο οποίος έχει συνεχή ροή νερών μέσα στον όγκο του νερού του βόθρου. Πάει στην κορφή. Γιατί το νερό πρέπει ανεμπόδιστο να πέσει μέσα. Αλλιώς είναι παρεμποδισμένη η πορεία του νερού. Αυτά τα καταλαβαίνετε, τεχνικώς είστε και εσείς. Μπορεί να μην είσαστε συνυδραυλικοί ή σε άλλο αντικείμενο, αλλά έχετε αντίληψη τι συμβαίνει στα τεχνικά έργα. Λοιπόν, αυτό λοιπόν δεν μελετήθηκε. Μελετήθηκε αλλιώς. Μελετήθηκε σαν μια ελεύθερη ροή προς τη θάλασσα, σαν να πέφτει δηλαδή από ένα ύψωμα το νερό και να καταλήγει στη θάλασσα. Δεν είναι αυτό. Σαν να καταρράφει να πούμε. Βέβαια. Εδώ λοιπόν το νερό ακυρώνεται, η έξοδος του ακυρώνεται από τι?
από το γεγονός ότι τα 2,90 που προβλέπει η μελέτη δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει. Ακούστηκαν μάλιστα, τη δημιουργήσαμε με τον κύριο Κουρί, τον επισκεφτήκαμε μια επιτροπή εδώ τεχνικών που μας όρισε ο κόσμος της τοπική κοινωνία για να πάμε να συζητήσουμε μαζί του με πολύ καλές προθέσεις και του θύμισα εγώ του κύριου Σωτήρη, του λέω στη Σάμι τι μας λέγατε, μαζί σας ήσασταν, ήρθα και σας είπα ότι δεν σε ψήφισα Σωτήρη Κουρί, αλλά με αυτά που ακούω καταλαβαίνω ότι είμαι μαζί σου στη σωστή μαγεία. Και ξαφνικά ξέχασε ο κύριος Σωτήρης Κουρί όλα αυτά που έλεγε και έχει γίνει πλέον, έχει πάρει φορά για να γίνει το έργο. Αλλά εγώ σας λέω, όταν εσείς αν πήρατε κάποιες αποφάσεις, αν πήρε το Δημοτικό Συμβούλιο στο παρελθόν κάποιες αποφάσεις, γιατί το ακούω και αυτό, ότι ξέρετε, εδώ πέρασε από διαβούλευση μέσα από την τοπική κοινωνία, μέσω κάποιων, ότι ζητήθηκε από το τοπικό συμβούλιο να πάρει μια γνώμη και λέει πήρε θετική. Εγώ εντωμεταξύ δεν το λένε όλοι, κάποιοι διαφωνούν πάνω σε αυτό, δεν έγινε ποτέ κάτι τέτοιο. Αλλά λέω, ακόμα και να έγινε αυτό, ακόμα και να παρουσίασε ο μελετητής την άποψή του, γιατί όσο και να του έχουμε ζητήσει να έρθει εδώ και να καθίσουμε μαζί και να δούμε πού είναι σωστό αυτό που λέει. Δεν το έκανε ποτέ ο μελετητής. Ας έρθει μια στιγμή να μιλήσει μαζί μας. Όχι να μιλήσει με ένα δημοτικό συμβούλιο, το οποίο δημοτικό συμβούλιο, όπως λέτε και εσείς, από αναρμόδιες είναι. Εμείς... Συγγνώμη, είναι και άλλοι 5 κάθετοι στο χωριό που ανέβηκε τέτοιο στην νερού 3 μέτρα. Ναι. Αυτοί οι κάθετοι από πού θα καλυφθούν? Από αυτό θα καλυφθούν. Δεν γίνεται αυτό. Τεχνικά αυτό σας λέω. Δεν μπορεί ένας όσο φαραωνικό και να το κάνει. Καταρχήν η Αγία Εφημεία δεν έχει καν όμβρια ύδατα στον 3ο και 4ο παράλληλο. Δεν έχει υπονόμους να κρατάει τα νερά. Βέβαια, δεν έχει τίποτα. Έστω μια δυνατότητα που προκαλεί αποχέτευση. Επομένως, υπάρχει μια επιμονή. Επειδή κάποιο κονδύλι έχει εγκριθεί γι' αυτό και επειδή έχουν προχωρήσει οι διαδικασίες, παρότι εμείς έχουμε κάνει επανειλημμένες παραστάσεις στην περιφέρεια για να ακουστούμε, για να τα βάλουμε κάτω μαζί με τους μηχανικούς οι οποίοι έχουν σχεδιάσει αυτό. Το οποίο εμείς έργο θεωρούμε ότι ξεκινάει από λάθος παραδοχές και είναι γεγονός. Ξεκινάει, δηλαδή δεν ισχύει ούτε η κλίση. Εσείς γνωρίζετε, καταλαβαίνετε. Ένας αγωγός, ο οποίος παίρνει νερά. Περιφερειακό της Αγίας Εφημείας, εδώ θα πει. Ναι, ακριβώς. Τα 115 κυβικά μέτρα ανά δευτερόλεπτο που έχουν υπολογίσει ότι θα παραγγελθούν με αυτόν τον τρόπο, δεν είναι δυνατόν να παραγγελθούν, γιατί ακόμα και να μην τη θεωρήσεις παραβιασμένη αυτή εδώ, γιατί όταν είναι παραβιασμένη η κίνηση του νερού, δεν τρέχει δεν παροχετεύει αυτά που λέει. Όταν λες 115 κυβικά μέτρα το δευτερόλεπτο, για να διανοηθούμε τι σημαίνει από μια τρύπα να βγαίνουν εδώ 115 κυβικά μέτρα και να έχουν απέναντί της αυτή τη θάλασσα, η οποία εκείνη τη στιγμή που πρέπει να παροχετευτεί αυτή η μεγάλη ποσότητα του νερού, μπορεί να έχει, ισχυρό κλιματισμό. Τι πάει εδώ και θα με βγει πάνω. Να πω κάτι, να σε διακόψω και να συγχωρήσω. Εμείς, η άποψή μου είναι εξής. Όλα αυτά που ακούω και τα σέβομαι οπωσδήποτε, η άποψή μου είναι εξής. Να προκαλέσουμε άμεσα ένα δημοτικό συμβούλιο που να ζητήσουμε. Μπορούμε και σαν παράταξη, έχουμε 7 υπογραφές, μπορούμε να το καλέσουμε. Με αποκλειστικό θέμα αυτό, να κληθείτε εσείς να γίνει στην Αγία Εφημεία. Να έρθει ο μελετητής κάτω. Ο μελετητής έχει υποχρέωση να έρθει κάτω. Να μα δεν έρχεται όμως. Παιδιά, κοιτάξτε, το δεν έρχεται δεν υπάρχει. Όχι, εντάξει, μπορεί να έρθει τώρα. Πόσο καιρό τον έχουμε καλέσει και δεν έρχεται? Ναι, μπορεί να έρθει. Αν κληθεί επίσημα από τον Δήμο και από την περιφέρεια, είναι υποχρεωμένο να έρθει. Εντάξει, εμείς μπορούμε να διασφαλίσουμε. Κύριε Γονατά, συγγνώμη, είπατε ότι ο μελετητής ήρθε στο Δημοτικό Συμβούλιο. Έτσι λένε, έτσι ακούω. Στο Δημοτικό Συμβούλιο, από ό,τι θυμάμαι εγώ, γιατί συμμετείχα και στην προηγούμενη διοίκηση, είχαμε συζητήσει για αυτά τα φράγματα που θέλανε να βάλουν εδώ και να διχοτομούν λες και είναι η Λευκοσία. Υποτίθεται ότι ακούστε, επειδή το έργο είχε μαζί του και άλλα αντικείμενα, υποτίθεται ότι το Δημοτικό Συμβούλιο ενέκρινε όλο το αντικείμενο που έφερε ο μελετητής, χωρίς όμως να πάρει υπόψη του, και βεβαίως και εμείς οι κάτοικοι δεν προλάβαμε να αντιδράσουμε, γιατί δεν τα γνωρίζαμε αυτά. Εμείς δεν ξέραμε ποτέ ότι ο μελετής ήρθε
και ενημέρωσε το Δημοτικό Συμβούλιο για το έργο αυτό. Δεν το γνωρίζαμε. Χωρίς να πω κάτι που δεν θυμάμαι, ειλικρινά το λέω αυτό, και γιατί θέλω ό,τι λέω να είναι αυτό που ξέρω και όχι. Θα πω το εξής: δεν το θυμάμαι εγώ να ήρθε ποτέ ο Γιάννης. Θυμάμαι τον Γιάννη τον Κουλιανό που μιλήσαμε και μας είπε την άποψή του για τις ανεμογεννήτριες κλπ. Μετά τον Ιαννό δεν μιλήσαμε ποτέ συγκεκριμένα για τον αγωγό και για τις λύσεις που πρέπει να δοθούν για τον αγωγό. Όμως νομίζω ότι η λύση αυτή τη στιγμή είναι αυτή: να γίνει σύγκληση του Δημοτικού Συμβουλίου, να κατέβει ο Περιφερειάρχης, να κατέβει ο Αντιπεριφερειάρχης, όλοι οι συναρμόδιοι και ο μελετητής, να έρθετε κι εσείς και από εκεί πέρα να βγει το καλύτερο δυνατό για το. Ένα λεπτό, να σας πω τώρα. Τον Μάιο που καλέσαμε σαν σύλλογο στον κύριο Περιφερειάρχη, μας είπε ότι εγώ δεν μπορώ να πάρω αυτή την απόφαση. Πρέπει να την πάρετε εσείς και ο Δήμος. Και θα καλέσω τον Δήμαρχο σε λαϊκή συνέλευση εδώ στο Πολιτιστικό να μιλήσουμε και να ακούσω τη γνώμη του κόσμου. Ήταν Μάιος. Απρίλης. Γενάρη. Λοιπόν, ούτε καλέστηκε, το έργο προχώρησε, δεν πήραν την γνώμη. Θα το προκαλέσουμε εμείς, δεσμευόμαστε σε αυτό, θα το προκαλέσουμε εμείς. Νόμιμα, όπως πρέπει, και είναι υποχρεωμένοι να το κάνουν, και να μην θέλουν να το κάνουν, να το κάνουν, που θεωρώ ότι θέλουν να το κάνουν, και από εκεί και πέρα να πάρθουν οι αποφάσεις που πρέπει η καλύτερη δυνατή για την Αγία Ευθυμία. Συγγνώμη που σας διακόπτω. Συγκεκριμένα ο κύριος Κουρής είπε: σας δίνω το λόγο μου και δεσμεύομαι. Τώρα δεν ξέρω ποιος είναι ο λόγος που κρατάει ο καθένας, βέβαια, γιατί εγώ όταν δίνω το λόγο μου κάπου, ακόμα και στα τελευταία μου να είναι, προσπαθώ να τον κρατήσω σε. Επειδή ο λόγος των πολιτικών τώρα τελευταία αφισβητείται, εγώ δίνω το λόγο μου ότι θα κάνω αυτό. Από εκεί και πέρα τώρα για τον Κουρί δεν μπορώ να μιλήσω εγώ. Εγώ μπορώ να πω και να δεσμευτώ ότι θα συγκαλέσουμε συμβούλιο στην Αγία Ευθυμία με αποκλειστικό θέμα αυτό και με όλους τους συναρμόδιους. Το θέμα είναι. Να μίλαμε στον Ενικό Μάκη μου. Ωραία, να σας πω εννοώ σε ολόκληρο το Δημοτικό Συμβούλιο κάποια πράγματα. Θα πρέπει να έχετε υπόψη σας το εξής: ότι αυτό το οποίο πάει να γίνει, πρώτον, είναι ένα έργο το οποίο είναι περιττό και επιζήμιο, γιατί δεν εξυπηρετεί το στόχο για τον οποίο έχει μελετηθεί. Δηλαδή αρχικά μελετήθηκε σε πολύ μικρές διαστάσεις να πάρει κάποια όμβρια που θα συγκεντρωνόταν γύρω από τον οικισμό, όχι όμως από το φορτίο ολόκληρης της λεκάνης της Πυλάρου, για την οποία δεν μπορεί να δώσει λύση η μικρή Αγία Ευθυμία. Έπρεπε να βρεθεί μια λύση στο ανάγκη, το οποίο δεν ψάχτηκε καθόλου. Και ξαφνικά, επειδή υπήρχε μια δέσμευση για ένα κονδύλι, δεν ξέρω 5 εκατομμυρίων πόσο είναι αυτό το κονδύλι, το οποίο έπρεπε να απορροφηθεί. Εμείς δεν θέλουμε, εμείς δεν είμαστε ηλίθιοι καταρχήν για να μην θέλουμε να γίνει ένα έργο 5 εκατομμυρίων, αλλά αν αυτό το έργο είναι για τον τόπο καλό. Βεβαίως, ούτε έχουμε λόγους πολιτικούς, γιατί ακούγεται και κάτι τέτοιο. Δεν υπάρχει κανένας πολιτικός λόγος. Κατανοητό. Λοιπόν, δεν είμαστε πουθενά ενταγμένοι οτιδήποτε, και αν με ξέρετε και εμένα, ποτέ δεν εντάσσομαι πουθενά σε καμία σε καμία πολιτική ή κομματική. Εδώ, παιδιά, δεν μπαίνουν κόμματα στη μέση. Εδώ μπαίνει το συμφέρον της Πυλάρου. Τέλος. Επειδή ακούστηκε αυτό. Δεν είναι κανένας. Να σας πω κάτι άλλο. Αν πράγματι υπήρχε πολιτικός λόγος, πώς θα δικαιολογήσουμε το γεγονός ότι σε ένα Viber που στήσαμε, που το λέμε διαβούλευση Αγίας Ευθυμίας, τα άτομα τα οποία μας υποστηρίζουν είναι από την παράταξη, η οποία λέει ότι θέλουμε να χτυπήσουμε το έργο της κυβέρνησης. Κανένα λόγο δεν έχουμε για αυτά τα πράγματα. Σας λέω το εξής: πρόκειται για ένα έργο το οποίο είναι περιττό και επιζήμιο. Αυτό το οποίο κάνει, δηλαδή αντί για τα 115 κυβικά μέτρα το δευτερόλεπτο να μπορεί να προκατεύσει μόνο τα πολύ 30 κυβικά μέτρα το δευτερόλεπτο, αυτό το κάνει ένας μικρός αγωγός, μικρή αγωγή διαστάσεων, δηλαδή κυκλικοί, οι οποίοι έχουν μηδενικό κόστος, με το 1 πέμπτο του κόστους, με το 1 πέμπτο του κόστους βάζοντας αυτούς εδώ, μπορούμε να φτιάξουμε μία αποχέτευση η οποία θα πάρει το πλημμυρικό αυτό φορτίο. Δηλαδή και τοπικά εδώ, όταν γίνει προσεκτικά ένας αγωγός μικρός που δεν θα προκαλέσει κινδύνους για πάτε και κοιτάξτε λίγο αυτό εδώ. Το ξέρετε ότι από εδώ ο αγωγός είναι σχεδιασμένος να πάει από άκρη σε άκρη στις οικοδομικές γραμμές, που σημαίνει ότι τα κτίρια που είναι. Ναι, θα μπορεί να μπαίνει μπουλντόζα μέσα, λέει. Λέγανε. Για να καθαρίζει. Ναι. Τι θα γίνει με τη στατικότητα των κτηρίων? Είναι τα κτίρια αυτά, είναι επικίνδυνα, είναι πάνω σε προσχώσεις. Ναι.
Αυτό είναι το δεδομένο και αυτό πρέπει να γίνει, παιδιά. Γιατί σας ξαναλέω, τώρα είναι σαν να λέμε να κοροϊδευόμαστε μεταξύ μας. Πρέπει να κατέβει ο μελετητής κάτω, να γίνει κουβέντα και να λυθούν όλες οι απορίες του κόσμου και να βρεθεί η λύση που πρέπει. Θα διακόπτω ένα λεπτό. Μελετητής και ήταν και εδώ για το λιμάνι. Και μελέτη έγινε εδώ. Βλέπετε εδώ να γίνανε πρίσματα. Γίνανε πρίσματα από την άλλη, καθαρίστηκε το λιμάνι. Όχι. Τι συζητάμε λοιπόν. Γιατί όμως εσείς το δεχτήκατε? Όχι, ένα λεπτό. Ο προηγούμενος δήμαρχος. Μισό λεπτό, Άγγελε. Άγγελε, συγγνώμη. Ο προηγούμενος. Θα αντιδράσετε και να πείτε, παιδιά, το λιμάνι δεν έχει και να τα βάλετε και με τον δήμαρχο και με τον καθένα. Ο προηγούμενος δήμαρχος έφυγε και εμάς θα μας άφησε αυτό. Τον καθαρισμό του λιμανιού. Πρόσεξε να δεις. Εμείς αποδεχτήκαμε μία μελέτη. Έτσι καλώς ή κακώς. Όταν ήρθατε και γίνανε οι αιτιάσεις από τα παιδιά από εδώ, από το Μάκη. Τους έδεινα το βίντεο και κοιτάγανε το ταβάνι. Όχι απλώς δεν το δεχτήκαμε, είπαμε ότι να γίνει ό,τι πρέπει να γίνει για να γίνει σωστός ο καθαρισμός του λιμανιού. Εμείς όμως εκ των πραγμάτων είμαστε μειοψηφία. Έτσι, και έχει τώρα κλείσει όμως το θέμα αυτό. Δηλαδή, πληρώθηκε ο εργολάβος ότι καθαρίστηκε το λιμάνι της Αγίας Ευμοίας. Έχει τελειώσει? Δεν έχει τελειώσει. Εσείς γιατί δεν το βγάζετε στα μανταλάκια? Δηλαδή, τους απλά καλύπτετε τον κάθε δήμαρχο? Όχι βέβαια, δεν έχουμε κανένα λόγο να καλύψουμε κανέναν. Ειδικά η δική μας παράταξη κανένα και δεν έχει καμία δέσμευση σε κανέναν. Είμαστε αυτοί οι άνθρωποι 7 που είμαστε, που θεωρούμε ότι μόνο το συμφέρον του κόσμου είναι το συμφέρον, αυτό που... Έχει ξεχαστεί όμως, δεν το ξαναβγάζετε. Γιατί δεν το ξαναβγάζετε πάλι αυτό? Να το βγάλουμε και αυτό, να το εντάξουμε και αυτό. Δεν έχουμε κανένα λόγο. Νομίζω ότι όλα είναι αλυσίδα. Είναι αλυσίδα και γι' αυτό το λόγο. Το θέμα αυτό. Ακούστε, όσες φορές και να καθαρίσουμε το λιμάνι, ναι. Το λιμάνι θα ξαναμπαζώνεται εκ των πραγμάτων. Ναι. Η λύση δεν είναι καθόλου εύκολη. Αν δεν κρατηθούν επάνω στο ανάτι τα αποτελέσματα των πλημμυρών, έτσι, τα φερτάγικα, να κρατηθούν επάνω, για να μην πλησιάζουν το χωριό, δεν θα βρεθεί λύση. Από έναν αγωγό δεν θα βρεθεί λύση. Και σας λέω, σταματήστε αυτό το έργο, το οποίο είναι περιττό και επιζήμιο. Και προχωρήστε, αλλά λέγεται ότι θα χαθεί το κονδύλι, γιατί έχει καθοριστεί ακριβώς για αυτόν τον λόγο. Ας χαθεί το κονδύλι. Η Αγία Ευμοία ούτως ή άλλως έχει χάσει κονδύλια, δεν πήρε από τον Ιαννό τίποτα. Τα κονδύλια της Αγίας Ευθυμίας έχουν πάει αλλού. Οπότε ούτως ή άλλως έχουν χαθεί κονδύλια. Έχουμε πληροφορίες. Δεν γίνεται να γίνονται τα έργα με το πιστόλι στον κρόταφο. Γιατί αυτό είναι μόνιμη εποδός, ότι είναι ο χρόνος, μας παίζει ο χρόνος κλπ. Και στο τέλος κάνουμε μια τρύπα στο νερό. Ακριβώς. Δεν γίνεται να συνεχίζεται αυτό το να γίνει ένα σωστό έργο. Εντάξει, κάθε τι που γίνεται πλέον πρέπει να γίνεται σωστά και να πιάνουν τόπο τα λεφτά, γιατί τα λεφτά είναι και δικά μας. Κύριε Γονατά. Εκτός πάντως από τις περιβαλλοντολογικές επιπτώσεις, τα θέματα υγιεινής, γιατί μέσα σε αυτόν τον αγωγό που θα είναι κλειστός θα υπάρχουν μέσα ψόφια ζώα, εμείς θα κάνουμε βόλτα, θα αναπνέουμε όλο αυτό, δεν θα μπορούμε να κολυμπάμε πια στα νερά μας, που εμείς από μικρά παιδιά είχαμε γαλάζια σημαία εδώ πέρα. Λοιπόν, το αργοστόλιο όταν πιάσει καιρό, ακούνε το παφλασμό του κύματος στο λιθρό. Το ξέρετε αυτό, εντάξει. Λοιπόν, είναι δεδομένα αυτά τα πράγματα. Εγώ θα σας πω ένα απλό πράγμα. Γιατί δεν συνεργάζεται ο κάθε δήμαρχος με τους ανθρώπους που ζουν εδώ και ξέρουν τα προβλήματα? Αυτό δεν μπορώ να το καταλάβω. Γιατί και ο προηγούμενος δήμαρχος δεν άκουσε ποτέ κανέναν τίποτα. Σαν τυφλά εκεί και να η κατάσταση. Για φαντάσου εμείς. Και λέμε τώρα, χαλάστε κάποια χρήματα, δεν ξέρω αυτά κάτι άλλο. Οι ανεμογεννήτριες, δεν λέω ότι φτάνει οι ανεμογεννήτριες, το παίρνουμε πίσω. Ο δρόμος έχει φτιαχτεί με αρνητική κλίση. Το ξέρει όλος ο κόσμος. Από τη μέσα πλευρά είναι το καλώδιο. Έχει διαχυτήρες, οχετούς που τα λέτε εσείς, μόνο τα πρώτα 3 χιλιόμετρα. Ανά 100 μέτρα, το έχω μετρήσει ένα-ένα, αφήστε με ένα λεπτό. Ναι, και μετά ανά 1 χιλιόμετρο. Γιατί δεν πάνε εκεί να κάνουν οχετούς? Γιατί, Μάκη μου, υπάρχει αντίληψη, και με συγχωρείς για τον ελληνικό, υπάρχει αντίληψη και κάποιοι ακόμα λένε ότι δεν φταίνε ανεμογεννήτριες και φταίνε οι Μα εγώ δεν μιλάω για τις ανεμογεννήτριες, εγώ μιλάω για το δρόμο καθαρά. Εντάξει, λοιπόν, αρνητική κλίση σε δρόμο πάνω στο βουνό 9 χιλιόμετρα. Δυστυχώς, χωρίς να θέλω να δικαιολογήσω κανέναν, να ξέρετε ένα πράγμα. Και οι αιρετοί έχουμε έναν εγκλωβισμό, τις υπηρεσίες. Έτσι, βέβαια, εμείς δίνουμε τη γραμμή, ο εκάστοτε δήμαρχος, όμως να ξέρετε, πολλές φορές εγκλωβιζόμαστε και πίσω από τις υπηρεσίες. Δηλαδή, τώρα μπορεί να έρθει η υπηρεσία εδώ πέρα, η χ υπηρεσία, χωρίς να θέλω να μιλήσω προσωπικά για κανέναν, και να σου πει ότι όλα αυτά που λες δεν ισχύουν, γιατί εγώ που είμαι επιστήμονας τα λέω έτσι. Δηλαδή, εγώ ασπάζομαι απόλυτα την άποψη του. Υπάρχουν και άλλοι επιστήμονες όμως που λένε άλλα πράγματα. Μπράβο, αλλά όμως στο τέλος σου λέει: εγώ βάζω την υπογραφή. Δηλαδή, δεν υπάρχουν κι άλλοι. Είναι μειοψηφία. Και άμα ψάξεις,
Και άμα πας παραπάνω και βρεθείς μέχρι ας πούμε το Μετσόβιο Πολυτεχνείο, πρέπει να γίνει μια μεγάλη κουβέντα, παιδιά, από μηδενική βάση. Μαζί σου, μαζί μηχανική. Υπάρχει ανάδοχος από στιγμή σε στιγμή. Εμείς κάποιοι κάνουμε περιουσίες και λέμε να μην γίνει το έργο. Δηλαδή υπάρχει λογική, αλλά όχι όμως να γίνει ένα έργο που να κοροϊδεύει, να χαρακτηριστούν. Καλύτερα να μην γίνει τίποτα. Δηλαδή εσύ το πιστεύεις ότι αν γίνει αυτό το έργο θα βρεθεί λύση στην Αγία Εφημεία? Ούτε στο 10%. Δεν το θέλουμε. Ή θα βρούμε λύση ή δεν συμφωνούμε και γι' αυτό εγώ σας λέω, σήμερα είναι τι μέρα είναι? Τρίτη. Μέχρι το πολύ μέχρι αύριο το βράδυ εγώ θα έχω καταθέσει αίτηση στο Δημοτικό Συμβούλιο. Από εκεί πέρα βοηθήστε όμως και εσείς, όπως σε όλα τα επίπεδα πρέπει να βοηθήσει η κοινωνία. Δηλαδή, τι γίνεται? Συμφωνώ για το συγκεκριμένο, αλλά να σας πω ένα παράδειγμα, παιδιά. Να, αυτό δηλαδή που κάνει ο Δήμαρχος σήμερα, δείχνει ότι δεν τον ενδιαφέρει η άποψή μας. Εμείς είμαστε από την κοινωνία. Για να σου φέρω ένα παράδειγμα, αυτή τη στιγμή στη Σάμι γίνεται μελέτη 360.000 για το παραλιακό μέτωπο. Ήρθε η μελέτη στο Δημοτικό Συμβούλιο και από τους αμικούς δεν ήταν ούτε ο πρόεδρος, δεν θυμάμαι τώρα, μην αναφέρω προσωπικά το παιδί, ήταν 5 άτομα. Όλα στον αυτόματο δηλαδή. Γι' αυτό σας λέω ότι πρέπει να συμμετέχει από ένα σημείο και μετά και η κοινωνία. Μόνοι μας εμείς, είπε Μπάμπη Καβαλιεράτη, στο τέλος θα γίνω γραφικός. Εγώ κάθε μέρα βγάζω μια ανακοίνωση και λέω γίνεται εκείνο και η κοινωνία δεν αντιδρά πουθενά. Αν δεν αντιδράσει η κοινωνία, μόνο σου δεν μπορεί να αλλάξει. Ο Δρακουλόκοντας μπορεί να βγει και δήμαρχο, αλλά δεν ξέρουμε αν τον ενδιαφέρει το πρόβλημα του χωριού. Εμάς μας ενδιαφέρει άμεσα. Μεθαύριο να μαζευτεί όλη η Αγία Εφημεία στο Συμβούλιο που θα γίνει. Δεν είναι και όχι να επικροτήσει εμένα. Εγώ δεν ζήτησα. Να μετράμε μονάζιγα. Άκουσε με, όχι μονάζιγα. Δεν είναι θέμα μονάζιγα, φίλε. Είναι ξεκάθαρο. Εδώ πέρα υπάρχει ο Μάκης ο Γονατάς, είναι 50 χρόνια μηχανικός. Είναι αδιαφυσβήτητο, είναι μηχανικό. Αυτά που λένε μπαρούφες. Μα δεν τα λέει μόνο Μάκης. Εγώ κάνω το δικηγόρο του διαφόρου. Εγώ κάνω 5-6 μηχανικοί λοιπόν λένε αυτή την άποψη. Να έρθει ο μελετής να την αντικρούσει. Αυτό. Μα δεν το έκανε. Μα θα το κάνουμε εμείς. Θα το προκαλέσουμε εμείς. Δεν υπάρχει περίπτωση όμως να το δεχτούν και δεδομένου ότι κρύβονται πίσω από πολλά πράγματα εξουσίας, δεν θα το δεχτούν. Γιατί ενώ εδώ γίνεται περιβαλλοντολογική καταστροφή, είμαι σίγουρη ότι θα έχουν βγάλει και μελέτες περιβαλλοντολογικές στα μέτρα τους. Σε όποιον το λέμε ότι ετοιμάζουν να κάνουν το φυσικό λιμάνι, το ωραιότερο λιμάνι της Κεφαλονιάς, οχετό, δεν το πιστεύουνε. Μας λες ψέματα. Δεν ισχύει αυτό. Λοιπόν, αυτό όμως πρόκειται να γίνει. Και επειδή είπαμε για τις περιβαλλοντολογικές επιπτώσεις, εμείς εδώ όλοι οι κάτοικοι ζούμε από αυτό το λιμάνι. Παιδιά, δεν ζείτε μόνο εσείς, ζούμε και εμείς. Να μας εξηγήσει κάποιος, εάν αρχίσει ένα τέτοιο φαραωνικό έργο, εδώ η γέφυρα του Χειμωνικού μας πήρε 5 χρόνια για να γίνει και ακόμα δεν έχει τελειοποιηθεί. Δηλαδή θα σκάψουνε, θα χωρίσουνε το χωριό σε βόρεια και νότια Αγία Εφημεία. Είναι φοβερό αυτό το οποίο θα συμβεί να ξεκινήσει ένα τέτοιο έργο. Η γέφυρα του Χειμωνικού και ό,τι συνέπειες, αυτό είναι τίποτα μπροστά σε αυτό που πρόκειται να συμβεί εδώ. Ξέρετε τι σημαίνει να εμβαπτίζεις ένα τέτοιο αγωγό μέσα στη θάλασσα, να κάνεις έργο το οποίο υποχρεωτικά πρέπει να είναι αποκλεισμένο μπετόν, το οποίο ξέρεις τι προδιαγραφές έχει για να γίνει τέτοιο έργο. Για να γίνει εδώ, ποια εποχή, το καλοκαίρι, την εποχή που περιμένει να αρχίσει ο κόσμος στον τουρισμό, να γίνει το χειμώνα. Το χειμώνα όπου όλα τα νερά που θα μπουκάρουν όλα από μέσα και τα λοιπά, πότε θα γίνει αυτό το έργο, πότε, ποια περίοδο. Θα έχει 20 μέρες το χρόνο για να γίνει. Δεν ενδιαφέρονται. Τώρα ετοιμάζεται το Συμβούλιο να ψηφίσει αύξηση των δημοτικών τελειών. Αν γινόταν ένα έργο σωστό, θα κάνεις υπομονή 2 χρόνια. Άμα μας κλείσουν το χωριό, έτσι, δεν θα έρθει τουρισμός, δεν θα έρθει κανένας. Με ποιο τρόπο εμείς θα μπορούμε να πληρώσουμε όλους αυτούς τους φόρους και τα αυξημένα δημοτικά τέλη? Και το κυριότερο από όλα, μισό λεπτάκι να μιλήσω 2 λεπτά, είναι το εξής, ότι είμαστε πολίτες 3ης κατηγορίας, αλλά πληρώνουμε δημοτικά τέλη α κατηγορίας. Πληρώνουμε τα πιο ακριβά δημοτικά τέλη στην περιοχή. Και ξέρετε ποια είναι, όταν ερωτήσαμε το Δήμο, ποια ήταν η απάντησή τους? Ότι έχουμε, λέει, τουρισμό πολυτελείας. Με συγχωρείτε, η Αγία Εφημεία πληρώνει το τίμημα ότι είναι όμορφη ή ότι έχει φυσικό λιμάνι ή ότι ήταν από τις πρώτες περιοχές που εξελίχθηκαν τουριστικά? Τιμωρούμαστε γι' αυτό?
Γιατί αυτό είναι ένα ερώτημα που βασανίζει όλους μας. Και εγώ ερωτώ, με το Μύρτο κλειστό φέτος, γιατί αυτό διαφημίζεται ότι πρόκειται να γίνει, με το χωριό μας διαιρεμένο στα δύο, βόρεια και νότια Αγία Εφημεία, που δεν θα μπορούν να περνάει κανένας, σαν εργοτάξιο που θα είναι εδώ, τι τουριστικό μέλλον έχουμε εμείς, οι ζωές μας πώς θα κυλήσουν από εδώ και πέρα και τι χρονικός ορίζοντας υπάρχει για να τελειώσει αυτός ο εφιάλτης και μετά να αρχίσει ο άλλος που θα πνιγόμαστε και δεν μπορούμε ούτε βόλτα να κάνουμε, θα μυρίζει εδώ πέρα, θα βρωμάει, θα φοβόμαστε για την υγεία μας και θα κλαίμε για το χαμένο μας χωριό. Αυτά όλα τα ερωτήματα ποιος θα μας τα απαντήσει? Το ξέρετε ότι στη Βαλένθια, στη Ρόδο και στην Κρήτη, ό,τι έπαθαν το έπαθαν από τους αγωγούς. Και το είπε το Λέκας. Ο Λέκας, ο οποίος όταν ήρθε εδώ είπε άλλα για τέλος πάντων. Εντάξει, τέλος πάντων. Σας ξαναλέω, υπάρχει, από τη μεριά μας υπάρχει ένας διαρκής αγώνας και για αυτά που λέει η Κατερίνα εδώ και για άλλα πολλά. Το θέμα του Μύρτου είναι ένα θέμα που το έχουμε αναδείξει με όση δυνατότητα έχουμε και απλώς να ξέρετε και σας δεσμευόμαστε ότι για μας δεν έχει λήξει. Προσπαθούν να το αποκοιμήσουν το θέμα του Μύρτου, γιατί είναι πολύ σοβαρό το θέμα του Μύρτου και είναι και σε συνάρτηση με αυτό που είπε για τα δημοτικά τέλη. Γιατί αν ο Μύρτος πρέπει να αποδίδει στο Δήμο 1.000.000 ευρώ και αποδίδει 100.000, υπάρχει θέμα, έτσι. Και υπάρχει θέμα πολύ σοβαρό και αφορά όλους. Όπως το ίδιο αφορά και τα σπήλαια και ούτω καθεξής. Όμως να μην βγάζουμε λόγους εδώ πέρα, να κάνουμε μια αρχή, να ξεκινήσουμε με αυτό που δεσμευτήκαμε. Εμείς θα προκαλέσουμε το Συμβούλιο, θα σας ακούσουμε, θα ακούσουμε. Όμως από ό,τι μας είπε η Περιφέρεια είναι πλέον αργά. Το έργο έχει δρομολογηθεί και ένα τέτοιο έργο δεν γυρίζει πίσω. Αυτά ποτέ δεν είναι αργά για τίποτα, Μάκη. Το αν αποδειχθεί, ναι. Θα πρέπει να έρθουν εδώ πέρα, αν αποδειχθεί ότι το έργο είναι λάθος. Και από την κουβέντα που θα γίνει και από τα επιχειρήματα που θα υποθούν, επιμένουν ότι είναι αργά. Τι σημαίνει αργά? Ναι, η μετατροπή του έργου, μάλλον έχει σχεδιαστεί σε τεράστιες διαστάσεις, οι οποίες δεν ανταποκρίνονται στον εθισμό μας. Αυτό είναι το θέμα. Δεν ανταποκρίνονται. Δεν κάνει αυτό που έχει μελετηθεί. Δεν πραγματοποιείται στο 1/5 του. Να σου πω κάτι. Αυτό είναι το θέμα μας. Να σου πω κάτι, φίλε. Και επομένως δεν θέλουμε να το πω κάτι τελευταίο και να φύγουμε, να μην σας ταλαιπωρούμε. Ναι. Εδώ και πάρα πολλά χρόνια ήμουν πρόεδρος στη ΔΕΙΑ Σάμις. Παρέλαβα λοιπόν μια μελέτη της τάξης των 750.000 ευρώ αμοιβή του μελετητή. Ναι. Η μελέτη αυτή είχε επιλέξει να πάμε σε 6 μέτρα βάθος. Όταν ξεκινήσαμε λοιπόν το έργο, εμείς την παραλάβαμε. Έπρεπε να την υλοποιήσουμε. Το έργο ήταν τότε 7-8 εκατομμύρια ευρώ. Όταν την παραλάβαμε λοιπόν, την πρώτη μέρα που πήγαμε να σκάψουμε, είσαι μηχανικός και καταλαβαίνεις, δεν είχε γίνει μελέτη υπεδάφους και η πυκνότητα του υπεδάφους στον κάμπο της Άμμης ήταν 0. Κόντεψε να φύγουν τα σπίτια. Ακριβώς. Κάλεσα το Πολυτεχνείο Αθηνών να βρούμε άλλες λύσεις. Όταν ρώτησα λοιπόν, για ποιο λόγο ρε παιδιά δεν πήγαμε στο 1 μέτρο και επιλέξαμε να πάμε στα 6 μέτρα, να πάμε με βαρυτικούς αγούς και να πάμε με πίεση, η απάντηση ήταν ότι ήταν με το νόμο 716 και ο μελετητής αν πήγαινε πάνω θα μειωνόταν το κόστος του έργου και θα ήταν λιγότερη αμοιβή του. Λοιπόν, όσο στην Ελλάδα εξακολουθούμε να δουλεύουμε με αυτή τη λογική, δεν πρόκειται ποτέ να δούμε άσπρη μέρα. Λοιπόν, εμείς λοιπόν, για να μην τώρα, γιατί από ένα σημείο και μετά νιώθω κι εγώ άσχημα, γιατί όταν δεν μπορείς να λύσεις ένα θέμα, δεν έχεις την αποκλειστική ευθύνη, το μόνο που μπορεί να κάνεις είναι να το ελέγξεις. Εμείς λοιπόν δεσμευόμαστε ότι θα το ελέγξουμε, θα κάνουμε το αίτημα αυτό και άμεσα θα γίνει στην Αγία Εφημεία Συμβούλιο. Εντάξει, αυτό μπορούμε να κάνουμε και αυτό θα κάνουμε. Εμείς δεσμευόμαστε ότι, καταρχάς σας ευχαριστούμε και δεσμευόμαστε ότι θα έρθουμε στο Συμβούλιο και να φέρεις και την Επιτροπή Μάκη, να έρθετε κι εσείς. Εμείς θα απαιτήσουμε να γίνουν προτάσεις στο Συμβούλιο, να γίνει στην Αγία Εφημεία και να δούμε. Εφόσον ορίσουμε λοιπόν μια ημερομηνία, να καλέσουμε και κόσμο ο οποίος το χειμώνα δεν μένει όλους τους κόσμους εδώ. Από τη στιγμή που θα υποβάλουμε το αίτημα, είναι υποχρεωμένος ο Πρόεδρος εντός το πολύ μιας εβδομάδας να κάνει Συμβούλιο. Εντάξει. Θα προσπαθήσουμε. Εμείς αύριο το πρωί θα υποβάλουμε το αίτημα. Και δραστηριοποιούνται εδώ επαγγελματικά, γιατί υπάρχουν άνθρωποι που εδρεύουν στην Αθήνα, αλλά δραστηριοποιούνται εδώ. Να έρθουν όλοι και να καθίσουμε κάτω να βρούμε μία λύση, όπως πρέπει. Σωστά. Αντιδρούν στο νέο έργο αντικειμενικού αγωγού που έχει ολοκληρωθεί μελέτη. Έχουμε κοντά μας τον Μάκη Σωτηρόπουλο. Μάκη, καλημέρα. Γεια ρε παιδιά. Συνοπτικά, εξήγησέ μας το έργο πώς θα
κατασκευαστεί και γιατί αντιδράτε? Εμείς, κύριε Λεκατσά, έχουμε ζήσει μια τραγωδία εδώ. Συνεχίζεται μια διαφορία η οποία είναι πολύ ενοχλητική για τους κατοίκους που έχουν επιχειρήσεις εδώ και ανησυχούμε αν το καινούριο έργο που θέλουν να κάνουν θα έχει επιτυχία όπως αυτό εδώ πέρα το οποίο κάνανε. Δηλαδή υπάρχει και πρόβλημα εμπιστοσύνης αυτή τη στιγμή. Ξέρουμε όλοι εδώ ότι καθαρισμός δεν έγινε. Κοιτάξτε, τις πέτρες αυτές δεν είναι πρίσμα, ούτε πρίσμα έχουν γίνει από την άλλη πλευρά. Δηλαδή μια μελέτη η οποία δεν στην ουσία θεωρώ εγώ ότι ήρθε 100%. Πώς μπορώ εγώ να έχω εμπιστοσύνη λοιπόν για κάτι που λένε ότι θα καθαρίσουν την Αγία Εφημεία από το πρόβλημα της πλημμύρας με έναν αγωγό ο οποίος οι επιστήμονες που είναι εδώ από την περιοχή, τοπογράφοι, μηχανικοί, ο κύριος Στεφανάτος παραδείγματος χάρη, έχει αποδείξει με δικιά του μελέτη ότι εδώ πέρα λόγω των διαφορών του υψομέτρου, θα σας τα πει και ο τοπογράφος εδώ πέρα, δεν μπορεί να γίνει κάτι τέτοιο. Δεν μπορεί να περάσει το νερό να φύγει καθαρά σε μια κήτη ποταμού, την οποία αυτή τη στιγμή, αν μετρήσουμε τη μετροκοδέλα, δεν είναι πάνω από 1 μέτρο. Και αυτό που θέλω να σας πω είναι το εξής. Φανταστείτε να γίνει αυτό το έργο και να πιάσει ένας καιρός γύρω στα 8 με 7-8 μποφόρ, όπως κοιτάξτε εκεί απέναντι που είναι οι πέτρες που έχουν εξευραστεί όλες. Αυτός ο αγωγός δεν θα πλημμυρίσει από υλικά. Και αν συνδυαστεί αυτό με μια νερόπτωση μεγάλη και κατέβουν πολλά νερά από το βουνό και δεν μπορούν να φύγουν εδώ με μια υδραυλική πίεση της θάλασσας, πού θα πάνε αυτά τα νερά? Δηλαδή θα φτάσουμε να πλημμυρίσουμε την Αγία Εφημεία από την άλλη πλευρά. Ειλικρινά πρέπει να βρουν λύσεις που να στέκουν. Εμείς θέλουμε έργα, δεν λέμε ότι δεν θέλουμε έργα, αλλά δεν μπορούμε να καταστρέψουμε και να υποβαθμίσουμε ένα μέρος περισσότερο από ό,τι είναι τώρα. Μάκη, μας εξηγούσες πριν το τεχνικό του έργου, δηλαδή θα τοποθετηθούν κάποια σειρματοπλέγματα. Κυβότια, σειρματοκιβώτια. Έτσι είναι, κύριε Μάκη? Θέλετε να σημειώσετε, το πείτε? Κύριε Γονατά, καλημέρα. Καλημέρα. Λοιπόν, εξηγήστε μας λίγο το τεχνικό κομμάτι αυτά του που έργου. θα τοποθετηθούν στην πάνω μεριά του έργου, δηλαδή στην αρχή του, για να φτάσει τελικά στη θάλασσα, στα περίπου 350 μέτρα μήκους, είναι το ξεκίνημα αυτού του αγωγού, εδώ στην πλάτη της Αγίας Εφημείας. Εκεί βεβαίως πρέπει να υπάρχουν κάποια έργα διαμόρφωσης, τα οποία θα περισυλλέξουν τα όμβρια για να φτάσουν στον αγωγό. Ακούστε, δεν είναι ανάγκη να μακρηγορήσουμε, αν θέλετε, να συζητήσουμε για το όλο θέμα. Το όλο θέμα έχει μια ιστορία. Από ό,τι ξέρετε, εδώ είχαμε την περιπέτεια του Ιαννού. Έτσι, η Αγία Εφημεία χτυπήθηκε πολύ βαθιά από τον Ιαννό. Το νερό ανέβηκε, αυτό το νερό το οποίο προέκυψε μέσα από όλη τη μυσγάγγια εδώ της περιοχής, κατέληξε να πέφτει από όλους τους δρόμους τους κάθετους, τους 5 συνολικά κάθετους δρόμους που έχει η Αγία Εφημεία, να πέφτει μέσα στη θάλασσα με ορμή, παρασέρνοντας ό,τι βρήκε από πίσω του, και συνέβη, μπαζώθηκε το λιμάνι σε μεγάλο βαθμό, μέσα θαύτηκαν ζώα και ιστορίες τα οποία ακόμα βγάζει, βέβαια. Είχαμε ένα τρομερό φαινόμενο. Και λέμε τώρα, γι' αυτό και ο Δήμος, από ό,τι καταλαβαίνω, και η νομαρχία η οποία εκτελεί ένα έργο αντιπλημμυρικού αγωγού. Η περιφέρεια. Ναι, η περιφέρεια. Ο Περιφερειάρχης Ιωνίων Νήσων, με τον αντιπεριφερειάρχη του, τον Σωτήρη τον Κουρί. Με τον Σωτήρη είχα μιλήσει εγώ στο Δημοτικό Συμβούλιο στη Σάμη, του έδωσα το χέρι μου και του λέω μπράβο, μαζί σας, παρότι δεν σας ψήφισα, εγώ δέχομαι τη λογική σας, γιατί μας είπε ότι είναι υπέρ της κατακράτησης και των φερτών και του πλημμυρικού όλου φορτίου, υγρού φορτίου, στο ανάντι. Μάλιστα, και το είπε και επιλέξει, ότι μπορεί να χρησιμοποιηθεί για αρνευτικούς σκοπούς και επίσης για τον εμπλουτισμό του υδροφόρου ορίζοντα. Μετά είδαμε έναν Σωτήρη Κουρί όταν πήγαμε να του συναντήσουμε, γιατί ανησυχήσαμε, γιατί ακούσαμε ότι ο αντιπλημμυρικός αυτός αγωγός, τον οποίο εμείς τον ξέρουμε, τον έχουμε μελετήσει σαν μηχανική της περιοχής και ο κόσμος έχει ενημερωθεί από μηχανικούς δραστηριοποιούνται και είναι επιστήμονες που έχουν και εξειδικεύσεις. Και από Αργοστόλη, συνάδελφοι, όπως είναι ο Μάκης Ζησιμάτος,
ο οποίος είναι υδραυλικός μηχανικός, όπως είναι ο Μάκης ο Γαλιατσάτος, ο οποίος είναι μηχανικός με ειδίκευση σε λιμενικά έργα. Και έχουμε όλη γνώση μας το τι θα επιφέρει αυτός ο αγωγός, τα πόσα ανάποδα θα προσθέσει στην περιοχή, στην πλάτη μας. Πήγαμε και συναντήσαμε τον κύριο Σωτήρη Κουλή. Ο κύριος Σωτήρης Κουλής δεν μας είπε ότι ανέρεσε τις απόψεις του, ότι πραγματικά αυτό το φορτίο πρέπει να κατακρατάται στο Ανάντι και όχι να πέφτει μέσα σε ένα χωριουδάκι. Ό,τι μας είπε άγια ήταν, όχι αυτό ειδικά, για όλη την Κεφαλονιά. Ότι δεν μπορούν τα νερά να πηγαίνουν στη θάλασσα ελεύθερα να πέσουν και να μην εκμεταλλευόμαστε το γεγονός ότι η φύση τα έκανε πλέον να μην θέλουν αφαλάτωση, αλλά να μπαίνουν μέσα στη γη και να τα χρησιμοποιήσουμε εμείς εμποδίζοντάς τα να ξαναπάνε στη θάλασσα. Αυτό νοείται. Δεν μπορούμε να φτιάχνουμε έργα για να τροφοδοτούμε τη θάλασσα με νερό. Η θάλασσα έχει δισεκατομμύρια τόνους νερό. Δεν χρειάζεται άλλο νερό με δικά μας έργα. Για να καταλάβουμε, ναι, κύριε Γονατά. Οπότε, ναι, η επιθυμία του κύριου Κουρί υπάρχει στη μελέτη? Όχι. Δεν υπάρχει στη μελέτη, γιατί ναι μεν λένε ότι το έργο είναι ένα από τα έργα που πρέπει να γίνουν, αλλά δεν ξεκινάς ανάποδα. Δηλαδή αυτό είναι επικίνδυνο, να ξεκινήσει ανάποδα. Αν ακόμα έχεις για να κάνεις ένα τέτοιο πολύ μεγάλο, το πρώτο αρνητικό για αυτό το έργο είναι ότι είναι φαραωνικών διαστάσεων. Σημαίνει ότι οι διαστάσεις αυτές δεν βαίνουν με ένα μικρό χωριουδάκι. Θα μπορούσε να είναι ένα έργο για μια μεγάλη πολιτεία, για την Αθήνα, για την Πάτρα, για οπουδήποτε, και να φεύγουν τα νερά να πηγαίνουν σε ένα χώρο εκτός ενός λιμανιού, το οποίο μπορεί να βαζώνεται, και να τραβάνε κάποιες μεγάλες ποσότητες, οι οποίες θα είναι περιττές, δεν μπορούν να τις συγκρατήσουν, δεν μπορούν να τις αξιοποιήσουν και να πάνε στη θάλασσα. Αυτό θα μπορούσε να είναι έργο. Παρότι τώρα σας επισημαίνω το εξής, ότι και το Μετσόβιο Πολυτεχνείο και άνθρωποι διάφοροι οι οποίοι κατά καιρούς είχαν πει άλλα πράγματα για τους αγωγούς, πλέον βλέπουν το ότι αυτή η υπογειοποιημένη αγωγή είναι καταστροφική. Στη Βαλένθια, ας πούμε, για παράδειγμα, αγνόησε εντελώς η φύση την ύπαρξη των υπογειοποιημένων αγωγών και έπνιξε τη Βαλένθια από πάνω. Γιατί είναι λογικό, δεν μπορείς να καναλιζάρεις το νερό ολόκληρος τόσους εκατομμύρια. Ήταν 1.100.000 νομίζω τόνοι νερού, οι οποίοι πέσανε στον Ιαννό. Δεν μπορείς να τους μπάσεις, να τους καναλιζάρεις σύντομα μέσα από ένα φαραωνικό. Δεν μπορεί. Όχι. Αν έχεις ένα ταμιευτήρα μεγάλο, να το κρατήσεις το νερό και θέλεις τελικά να μην το κρατήσεις για να το αξιοποιήσεις, αλλά να το στείλεις στη θάλασσα, μπορεί να το στείλεις σε αργή ροή από μικρότερους αγωγούς. Σε αυτόν τον αγωγό, ό,τι και αν κάνουμε, θα είναι προβληματικό, όπως προβληματικό ήταν για τη Βαλένθια, για τη Ρόδο, για την Κρήτη, όπου εμφανίστηκαν μεγάλα πλημμυρικά φαινόμενα. Οι υπογειοποιημένοι αγωγοί δεν λειτουργήσαν όπως περίμεναν. Γιατί αυτό είναι λογικό. Η φύση θα σου φέρει ένα δέντρο ανίποτο, δεν ξέρεις από πού. Θα στα φράξει όλα. Θα στο διαλύσει, δεν θα υπάρχει και το νερό θα συνεχίσει να πηγαίνει από πάνω. Κύριε Γονατά, είναι ξεκάθαρη η θέση σας, ωραία, η άποψή σας, η επιστημονική άποψή σας. Ναι. Προκαλώ οποιοδήποτε, αν έχει διαφορετική γνώμη, να βάλω το ρομπότ μέσα για να το δούμε το τετραγωνικό. Αυτή τη στιγμή έχουμε ένα λιμάνι το οποίο δεν είναι πάνω από 11 στρέμματα. Η μελέτη ήταν για να καθαριστεί το μισό. Ούτε αυτό δεν καταφέραν. Έρχονται πελάτες μου και σου λέει μετά από μία δεκαετία ακόμα ασχολείστε με ένα λιμανάκι το οποίο είναι τόσο μικρό και δεν έχετε καταφέρει να το καθαρίσετε. Πραγματικά αυτό που είναι το παράπονο μου είναι ότι όλοι πέσαμε και στο προηγούμενο δήμαρχο μαζί του να βοηθήσουμε. Αλλά ποτέ κανείς δεν μας άκουσε. Το ίδιο φαντάζομαι ότι συμβαίνει και με τον καινούριο δήμαρχο. Γιατί δεν ήρθε σήμερα εδώ? Δηλαδή αυτά που λέμε εμείς εδώ, που ζούμε εδώ, που νιώθουμε το πρόβλημα, γιατί δεν πρέπει να τα ακούσουν οι δήμονες? Γιατί δεν πρέπει να βοηθήσουν αφού θέλουν να βοηθήσουν? Υπάρχει λοιπόν ένα θέμα εμπιστοσύνης αυτή τη στιγμή. Όποιος και να έρθει να μου πει για τη μελέτη, για το έτσι και το αλλιώς, εγώ πια δεν πιστεύω τίποτα. Γιατί και εδώ μελέτη είχε γίνει. Λοιπόν, αυτές οι πέτρες που έχουν μπει εδώ, έχουν μπει για να προστατεύσουν
την περιοχή εδώ πέρα, την πλατεία της Αγίας Εφημίας. Θα τις βγάλουμε τώρα για να φτιάξουμε αγωγό? Είναι λογικό όταν θα έρθει βορειοανατολικός άνεμος εδώ, τι θα γίνει? Θέλει πολύ μυαλό να το καταλάβουμε αυτό το πράγμα. Είμαστε, Μάκη, στο σημείο που μας εξηγούσες πριν ότι στο σημείο εδώ ακριβώς θα βάλει ο αγωγός. Σωστά, ακριβώς εδώ μπροστά. Θα κάνει μια κούρμπα και θα βγει εδώ. Να χαλάσουμε λεφτά. Είμαστε υπέρ των έργων, αλλά των σωστών έργων. Θα πω για χιλιοστή φορά κάτι το οποίο μου κάνει μεγάλη εντύπωση που δεν το έχουν κάνει ακόμα. Έχω χαλάσει το αυτοκίνητό μου, έχω πάει 3 φορές επάνω που είναι ανεμογεννήτριες και έχω κατέβει όλο τον δρόμο κάτω, ο οποίος είναι περίπου 9 χιλιόμετρα με περίπου 5 με 6 μέτρα πλάτος. Έχει όμως, το τονίζω, αρνητική κλίση. Γιατί από τη μέσα πλευρά, εκεί που γλύφει το βουνό, έχουν βάλει το καλώδιο. Έπρεπε να έχουν βάλει διαχυτήρες, οχετούς, κάθε 100 μέτρα. Έχουν βάλει μόνο για τα πρώτα 2 χιλιόμετρα από την κορυφή του βουνού. Προς τα κάτω είναι μετά από 1 χιλιόμετρο. Αν πας, Μάκη, να τους δεις από κάτω, είναι όλοι γεμάτοι πέτρες. Το κοκκινόχωμα είναι μέχρι επάνω, που σημαίνει ότι ήταν υπερπλήρης όταν βρέχει. Γιατί από τότε μέχρι σήμερα που τους τα έχουμε πει δεν έχουν κάνει τίποτα? Να λοιπόν ένα σημαντικό έργο, το οποίο είναι πολύ φθηνό. Να πάνε στις φυσικές ροές που βλέπουμε που κατεβαίνει το νερό από τα βουνά. Το λέει το ίδιο το νερό, η σειρμή. Και να βάλουν πασαλόμπηξη. Μεταλλοσανίδες, οι οποίες αντέχουν 30 χρόνια. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί δεν το καταλαβαίνουν αυτό το πράγμα. Γιατί είναι τόσο δύσκολο να το καταλάβουν. Οι υδραυλικές είναι, βγαίνουν με σπήρα και μπαίνουν μέσα. Γιατί πρέπει να υποβαθμίσουμε κι άλλο αυτό το μέρος εδώ? Γιατί πρέπει εγώ που έχω επενδύσει εδώ, άλλοι άνθρωποι έχουν ξενοδοχεία, έχουν ρεστοράν, έχουν φτιάξει, έχουν επενδύσει τα λεφτά τους, να είναι σε ένα περιβάλλον το οποίο συνέχεια υποβαθμίζεται και υποβαθμίζεται και κανείς δεν ακούει? Γιατί δεν έρχονται εδώ υπεύθυνοι να ακούσουν το παράπονο το δικό μας? Αυτά που ζούμε εμείς καθημερινά εδώ, είναι παράλογα αυτά που λέμε? Κυρία Ραυτοπούλου, καλημέρα. Καλή σας μέρα. Λοιπόν, κάτοικος Αγίας Εφημίας. Κάτοικος Αγίας Εφημία, επιχειρηματίας και επίσης αντιπρόεδρος στον Τουριστικό και Επαγγελματικό Σύλλογο ο Παλιός Μόλος. Ωραία, λοιπόν. Αντιδράει η κοινωνία της Αγίας Εφημίας. Αντιδράει και έχει κάθε λόγο να αντιδράει. Δεν σας κρύβουμε ότι είμαστε πάρα πολύ ανήσυχοι. Φοβούμαστε πάρα πολύ για το μέλλον της Αγίας Εφημίας. Δυστυχώς βλέπουμε μία αναλγησία σε όλες τις πλευρές. Εμείς, ξέρετε, το βλέπουμε και λίγο πιο συναισθηματικά, γιατί έχουμε μεγαλώσει εδώ, έχουμε κολυμπήσει σε αυτά τα νερά από μικροί και είδαμε σιγά σιγά το περιβάλλον μας να καταραίει. Εκτός όμως από τις απίστευτες περιβαλλοντολογικές επιπτώσεις που θα έχει αυτό το έργο οχετός έκτρωμα, έτσι εγώ τον ονομάζω, και θα έχει και επίσης επιπτώσεις στην ποιότητα της καθημερινής μας ζωής. Δεν θα μπορούμε καν να περάσουμε από εδώ, θα μυρίζει. Θα μπαίνουν μέσα στο λιμάνι μας βλαβερά πράγματα, ψόφια ζώα. Θα έχουμε να αντιμετωπίσουμε δύσκολες καταστάσεις και είναι και λίγο για μας βάρβαρο που μένουμε εδώ, να βλέπουμε κάθε μέρα την ποιότητα της ζωής μας να υποβαθμίζεται. Εκτός όμως από τα περιβαλλοντολογικά προβλήματα, πρέπει να σκεφτούμε και λίγο ότι από αυτό το λιμάνι ζουν όλες οι οικογένειες εδώ των Αγιαθυμιωτών, για να μην σας πω και όλες τις Πυλάρου, γιατί εδώ ζουν και εργάζονται άτομα από τις γύρω περιοχές, όχι μόνο από την Αγία Εφημία. Και αυτοί όλοι μας είμαστε πάρα πολύ προβληματισμένοι και επίσης είμαστε απογοητευμένοι, γιατί ενημερωθήκαμε για όλο αυτό το έργο μέσα από ένα post social media, ένα τυχαίο post, και δεν είχε κανένας το θάρρος να μας ενημερώσει, ενώ είχαμε αλλεπάλληλες επικοινωνίες και συζητήσεις και με το Δήμο Σάμης και το Δήμαρχο τον κύριο Δρακουλόγκονα και με την Περιφέρεια και τον Αντιπεριφερειάρχη κύριο Σωτήρη Κουρί, τους οποίους και τους δύο εκτιμούμε. Και όταν τελείωσε η συνάντησή μας, μας άφησαν με την εντύπωση και σύμφωνα με τα λόγια τους ότι θα σκύψουν πάνω στο πρόβλημά μας και αντί να υπερψηφίσουν αυτό το ανέσχυντο έργο, θα μας βοηθούσαν να βρούμε μια λύση που θα συμφέρει και τον τόπο, γιατί όπως ξέρετε εμείς εδώ έχουμε λειψιδρία. Φανταστείτε λοιπόν, σε αυτή τη μελέτη που μας παρουσίασαν, μας είπαν ότι το νερό θα είναι γάργαρο καθαρό, έτσι παρουσιάζεται μες στη μελέτη, και ότι θα περνάει μέσα από 534 μέτρα αγωγό, θα βγαίνει εδώ
και θα είναι γάργαρο. Δηλαδή φανταστείτε πόσο άτοπο είναι αυτό. Δηλαδή γάργαρο νεράκι που το έχουμε όλοι ανάγκη και το χρυσοπληρώνουμε, και μάλιστα δεν αναφέρομαι μόνο στο κόστος, αναφέρομαι ότι δεν υπάρχει. Οι υδροφόρες του Δήμου έρχονται εδώ από την περιοχή μας για να βρούνε νερό. Φανταστείτε λοιπόν ότι το γάργαρο νερό, έτσι το παρουσιάζουν, θα πέφτει μέσα στη θάλασσα. Δεν νομίζω ότι η θάλασσα έχει ανάγκη περισσότερου νερού για να την τροφοδοτήσουμε, αλλά έχουν ανάγκη όμως τα νοικοκυριά μας και οι επιχειρήσεις μας. Επίσης, ξέρω πάρα πολύ καλά ότι ο Δήμος ετοιμάζεται να κάνει αυξήσεις δημοτικών τελών. Εάν το χωριό μας διαιρεθεί στα δύο και έχουμε τη βόρεια Αγία Εφημία και τη νότια Αγία Εφημία και στη μέση το χάος 8,5 μέτρων, και ειλικρινά δεν ξέρω για πόσα χρόνια θα είμαστε έτσι. Φανταστείτε ότι ένα έργο, μια γέφυρα στο Χειμωνικό, χρειάστηκαν 5 χρόνια, ακόμα δεν έχει ολοκληρωθεί και έχει παραδοθεί το έργο στην κυκλοφορία. Δηλαδή ένα έργο φαραωνικών διαστάσεων όπως ο Χετός που μας ετοιμάζουν, μέσα σε πόσο χρονικό διάστημα θα είναι έτοιμο? Όλα αυτά δεν έχουν απαντηθεί. Δεν μας έχουν απαντήσει τι θα γίνει με τη στασιμότητα των κτηρίων. Δεν μας έχουν απαντήσει τη στατικότητα των κτηρίων, γιατί όπως καταλαβαίνετε, ένα σκάψιμο 8,5 μέτρων δεν πρόκειται να αφήσει τα θεμέλια των σπιτιών που υπάρχουν στην περιοχή ανυπερέστα. Επίσης, δεν μας έχουν απαντήσει σημαντικά ζητήματα. Τι θα γίνει γενικότερα με τον τουρισμό? Πώς αυτοί οι άνθρωποι του Δήμου θα πάρουν από εμάς αυξημένα διπλάσια δημοτικά τέλη, φημολογείται, φέτος, εάν οι επιχειρήσεις δεν δουλέψουν? Γιατί μην μου πείτε ότι θα μπορεί το χωριό να δουλέψει σαν εργοτάξιο και διαιρεμένο στα δύο. Και πολύ φοβούμαι ότι μετά το πέρας των εργασιών, όχι μόνο δεν θα έχουμε τουρισμό, αλλά θα χάσουμε και το ίδιο μας το χωριό. Θα χάσουμε την ταυτότητά μας, θα χάσουμε αυτή την ομορφιά.